Η Vogue πήρε το Lian πετυχημένο 500 DS και DS6 και το εξέλιξε, παρουσιάζοντας το νέο DS525X. Σημαντικό προσόν, η προσιτή τιμή του στα 5.995 ευρώ. Νέος κινητήρας, νέα ηλεκτρονικά βοηθήματα και πλούσιος επιπρόσθετος στάνταρ εξοπλισμός για ένα μοντέλο που αναμένεται να γίνει άμεσα best seller στα μεσαία adventure, με τις πρώτες μονάδες να έχουν ήδη προποληθεί. Η θέση οδήγησης επανασχεδιάστηκε, με τη νέα σέλα να προσφέρει μεγαλύτερη άνεση στα πολύ ωραία ταξίδια και το ρεζερβουάρ να έχει αλλάξει σχήμα με στόχο την εργονομία. Η νέα έγχρωμη οθόνη συνδέεται με το κινητό μέσω τεχνολογίας Bluetooth, προσφέροντας έως και πλοήγηση 10x10. Ο κινητήρας παραμένει δικύλινδρος εν σειρά, με τη χωρητικότητά του να έχει αυξηθεί κατά 23 κυβικά εκατοστά, ενώ η υποδύναμή του διατηρείται στα πλαίσια του Α2 διπλώματος. Μια σημαντική αλλαγή είναι η προσθήκη ενός τελείως νέου υποβοηθούμενου συμπλέκτη περιορισμένης ολίσθησης. Η μοτοσυκλέτα δίνει πλέον τη δυνατότητα στον αναβάτη να επιλέγει ανάμεσα σε δύο διαφορετικά riding modes, ονόματι E-Mode και S-Mode, για οικονομία ή επιδόσεις αντίστοιχα. Στην προστασία από τα καιρικά φαινόμενα, οι χούφτες και η νέα ρυθμιζόμενη ζελατίνα θα καλύψουν οδηγό και συνεπιβάτη με κάθε συνθήκη. Όλα τα φωτιστικά σώματα της μοτοσυκλέτας είναι τεχνολογίας LED, με το στάνταρ εξοπλισμό να περιλαμβάνει και τους projector LED προβολής.